Βρίσκομαι στο οικολογικό αγρόκτημα Λίτσα, έξω από τη Θεσσαλονίκη. Εδώ έχω δώσει ραντεβού με την επόμενη μαγείρισα, την Εφέλη. Κάπου εδώ, στα μπρόκολα ή στα λάχανα, δεν θυμάμαι ακριβώς. Πού να είναι, Νεφέλη! Νεφέλη! Πάλι με έστησε. Όπα, να την Νεφέλη. Νάτς και ο Μιχαήλ Πέτρος. Τι κάνουν τα παιδιά? Έτοιμοι για μαγειρική? Αλλά πρέπει πρώτα να μαζέψουμε τα υλικά μας. Τι χρειαζόμαστε, Νεφέλη? Αυγά. Αυγά από τις κοτούλες. Δηλαδή ένα αυγό. Βούτυρο. Βούτυρο. Γάλα. Αλεύρι. Αλεύρι θα το αλέσουμε. Ναι. Σαφράν. Ωραία, όλα αυτά από το οικολογικό αγρόκτημα. Πάμε να τα πάρουμε. Ναι. Φύγαμε. Πάμε! Οπ. Ακόμα πίσω είστε. Πάμε για να δούμε ποιος πάει τελευταίος. Νεφέλη, δεν μου είπες ότι πρέπει να κάνουμε και δουλειά για το αλεύρι? Χειρονακτική δουλειά. Έτοιμο? Ναι. Πάμε τώρα στις κοτούλες. Ναι. Ελπίζω να μην χρειαστεί να κλωσίσουμε τα αυγά. Να και το αυγλάκι μας. Αχ, είναι ζεστό. Είναι βραστό μήπως? Όχι. Η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την ομελέτα? Πόσα Τότε χρειαζόμαστε? έκανε το αυγό. Πόσα χρειαζόμαστε αυγά? Ένα. Ένα και καλό. Ωραία, άστο αυτό, Μιχαήλ Πέτρο, να μην το ψάχνει η κοτούλα. Και φύγαμε. Τα άλλα υλικά είναι στο σπίτι. Γεια σας, κοτούλες! Γεια! Ευχαριστούμε για το αυγό. Θα πληρώσουμε σε καλαμπόκι. Με την Νεφέλη και τον Τίμωνα, στο σπίτι της Νεφέλης, στην κουζίνα της μαμάς, αλλά χωρίς τη μαμά. Στείλαμε τη μαμά να ξεκουραστεί για να μαγειρέψουμε εμείς. Και τι θα φτιάξουμε, Νεφέλη? Λεσεμπελάρ. Τι θα φτιάξουμε, Τίμωνα? Λεσεμπελάρ. Λεσεμπελάρ. Τι είναι αυτό? Είναι κάτι τζουρεκάκια. Από πού? Από τη Σουηδία. Πότε τα φτιάχνουνε? Τα φτιάχνουν τη μέρα της Αγίας Λουσίας. Στη Σάντα Λουσία. Είναι η μέρα στη Σουηδία που αλλάζει η ώρα. Η μέρα είναι πιο πολύ από το βράδυ. Λοιπόν, Τίμων, πώς ξεκινάμε? Τι κάνουμε? Πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε. Βούτυρο. Βούτυρο, πού βούτυρο? Στο κατσαρόλι. Φέρτε. Εσύ μείνε εδώ. Λοιπόν, κατσαρολάκι. Μέσα το βούτυρο στο κατσαρολάκι. Μόνο του? Ναι. Ολομόνοχο? Ναι. Λοιπόν, βάλτε το. Μην το ρίξετε κάτω. Λοιπόν, ανάβουμε μάτι. Στο λιωμένο βούτυρο προσθέσαμε και γάλα. Ωραία, ίσα ίσα να ζεσταθεί. Και φύγαμε. Ναι. Πρόσεχε μη καείς. Λοιπόν, παιδιά, να σας πω κάτι. Και σε εσάς. Προσοχή με τα μάτια. Προσοχή με τη φωτιά. Πάντα μαζί με τη μαμά. Ή με κάποιο μεγάλο. Τώρα βάζουμε το σαφράν μας. Τη μαγιά. Να μας φύγει η μαγιά. Ρίξε λίγο αλατάκι. Λίγο εσύ, λίγο Τίμων. Ζάχαρη τώρα. Ένα. Εσύ θα κάνεις το μισό. Επειδή την άλλη φορά εσύ έκανες το ολόκληρο και εγώ κάνω το μισό. Και άλλη φορά. Και μισό. 1,5 φλιτζανάκι ζάχαρη. Αλλά μήπως να τα βάλουμε στον μπολ έτσι για να έχουμε χώρο. Ωραία. Και το μόνο που μας έμεινε είναι το αλεύρι. Λοιπόν, βάζουμε Ναι. μισό κιλό. Και δεν το βάζουμε όλο μαζί. Προσθέτουμε το αλεύρι σταδιακά. Και ανακατεύουμε συνεχώς. Για πάμε μέσα. Κοιτάξτε πώς έχει αρχίσει να πίζει. Πώς φαίνεται, Νεφέλη? Καλά. Πολύ καλό. Τι μόνο για πες, εσύ μαγειρεύεις στο σπίτι? Ναι. Βοηθάς τη μαμά? Πιο πολλές φορές όταν κάνουμε τούρτα. Ναι. Ωραία, πάρε με τα χεράκια, Νεφέλη, και εξηγήσου. Φτιάχνουμε το μπαλάκι και θα το αφήσουμε για πόση ώρα, Νεφέλη? 30 με 40 λεπτά. 30 με 40 λεπτά να φουσκώσει λίγο. Μετά θα ζυμώσουμε.
Παραπαπαμ. Αποκαλυπτήρια. Βρε Νεφέλη. Λοιπόν, η ζύμη είναι έτοιμη. Και τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε τα κουλουράκια. Πλάθουμε κουλουράκια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Αλεύρι στο τραπέζι για να μην κολλήσει. Παίρνουμε ένα μικρό κομματάκι. Ναι. Το κάνουμε ένα μικρό φιδάκι. Και ύστερα το κουλουριά το κάνουμε σαν ένα μικρό σπιράλ. Και ύστερα από την άλλη πλευρά το ίδιο. Και γίνεται ένα οχταράκι. Ναι. Τι κοτσιδούλα μου. Τι ωραίο που είναι, κοίτα εδώ τι κάνει. Καλό. Εμείς θα φτιάξουμε πιο ωραίο, βρε. Για να σχεδούμε. Λοιπόν, Τιμώνα, έλα να ενώσουμε τις δυνάμεις μας να κάνουμε ένα πολύ μεγάλο. Να μην χωράσει το τραπέζι. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα πλοκάμια, έχουμε και τον κύκλο. Μήπως να το κάνουμε χταπόδι. Ναι. 5, 6, για βάλτε εσείς τα άλλα. Να δούμε πόσα θα βγουν. 7. Νεφέλη, φουτυρώνεις το ταψί για να μην κολλήσουν τα κουλούρια. Έβαλα εσένα για να μην λερωθώ εγώ. Λοιπόν, έλα να βάλουμε και ματάκια. Τίμα, κοίτα πώς το κάνει το δικό σου. Το άλλο το δικό μου. Λοιπόν, να δούμε τώρα πώς θα μεταφέρουμε το χταπόδι. Παίρνουμε μόνο το κεφάλι Το κεφαλάκι του. και αρχίζουμε να μεταφέρουμε τα πόδια. Έτσι στο πλάι να χωνέσουμε και τα άλλα, ρε. Παιδιά, έχουμε και τα αυτά να βάλουμε, σωστά. Ναι. Το χταπόδι μόνο του θα μπει μες στο ταψί. Ποιος θα έφερε αυτό το σουδίλικο ταψάκι? Είχαμε εμείς μια τεράστια ταψάρα. Πόσο μεγάλη? Σαν αυτές που φτιάχνουν τις παέλιες. Πολύ ωραία γίνανε. Ωραία θα γίνουν όταν ψηθούν. Και τα φάμε. Νομίζω ότι όλα τα παιδάκια πρέπει να μπουν στην κουζίνα να μαγειρέψουν και να κεράσουν κουλουράκια στη μαμά. Αφού είναι η κουζίνα της μαμάς, δεν είναι την κουζίνα των παιδιών. Ναι, αλλά μερικές φορές στην κουζίνα της μαμάς μαγειρεύουν τα παιδιά. Σήμερα στη κουζίνα της μαμάς μαγειρεύουν τα παιδιά. Μαμά, θα ξεκουραστείς. Σήμερα θα μαγειρέψουμε εμείς. Σήμερα στη κουζίνα της μαμάς μαγειρεύουν τα παιδιά. Μαμά, θα ξεκουραστείς γιατί σήμερα θα μαγειρέψουμε εμείς. Κουλουράκια. Πάμε για χορό. Εδώ στην κουζίνα που έχει χώρο. Ναι. Πάμε! Έλα Τιμώνα! Σήμερα στην κουζίνα της μαμάς μαγειρεύουν τα παιδιά. Μαμά, να ξεκουραστείς γιατί σήμερα θα μαγειρέψουμε εμείς! Ανοίξτε και έρχονται τα κουλουράκια! Για πόση ώρα? 8 λεπτά. Σους? 225. Το καταλάβανε. 225, 8 λεπτά. 225. Γράψε τα υλικά. Για τα σουηδικά ψωμάκια με σαφράν χρειάζεστε μισό κιλό αλεύρι, 7 γραμμάρια μαγιά σε σκόνη, 90 γραμμάρια βούτυρο, 1/4 του λίτρου γάλα, μισό φλιτζάνι ζάχαρη, μισό γραμμάριο κρόκο κοζάνης, σαφράν, αλάτι, ένα αυγό ή λίγο γάλα και σταφίδες. Αν δεν προλάβατε, μπείτε στο site mamacucina.tv. Τα πανέμορφα λεσεμπολάρ μας ψήθηκαν. Φούσκωσαν, κρύωσαν και είμαστε έτοιμοι να τα δοκιμάσουμε. Και γι' αυτό έχουμε και ένα ακόμα μέλος στην παρέα, τον ειδικό και λάτι των λεσεμπολάρ. Μιχάλη Πετρό, είσαι έτοιμος? Σ' αρέσουνε? Τις ποιο θα φας, οχταπόδι ή τα πόδια? Για να δοκιμάσουμε. Ωραία, Είναι αφράτο, σαν τσουρεκάκι. Έχει τη γεύση από το σαφράν, είναι πολύ ωραίο. Και δεν είναι πολύ γλυκό, μ' αρέσει. Καλό δεν είναι να μην τρώμε πολλά γλυκά. Ναι. Γιατί?
Κάτι άλλο με χάρη το δεν έχουμε ζώντικα. Και κάνε έτσι. Λοιπόν, να χαιρετήσουμε. Μιχάλη Πέτρο, είσαι έτοιμος να χαιρετήσεις? Έλα. Φιλιά πολλά, να είστε καλά, για φτιάξτε αυτά. Γεια σας.